Επιμένει η ΑΕΚ. Ωραία, παίζουν το 1-2. Σκόκο, Τζεμπούρ 0-1. Η ΑΕΚ ανοίγει το σκορ στο 11. Εδώ πολύ ωραίος συνδυασμός του Σκόκο με τον Λαγό. Έτοιμο γκολ στον Ράφικ Τζεμπούρ που δεν δυσκολεύτηκε το δεύτερο δοκάρι με εξουδετερωμένο στη φάση των Πέρνης να γράψει το 1-0 για την ΑΕΚ. Και τώρα ο Τζεμπούρ. Στήριγμά του ο Σκόκο. Κάνει κίνηση ο Λιμπερόπουλος. Προτίμησε και πάλι τον Αλγερινό. Από πλάγια θέση στα χέρια του Πέρνης. Πάλι ο Γκουτουίλι. Η κεφαλιά ψηλά από τον Ντέιλι. Εκτέλεση του κόρνερ ο Κένεθ. Εδώ υπήρξε κενό στην άμυνα της Ένωσης. Εκτελείται στην καρδιά της περιοχής ο Σάχα με γροθιές μακριά. Ο Δέλλας. Λεωνάρντο. Ο Σκόκο. Η πάσα για τον Τζεμπούρ. Κλείστηκε, βρήκε τελικά ελεύθερο χώρο. Απέφυγε τον Ντίξον. Νέες προσποιήσεις. Άστοχο σου του Μάκου. Ο Λεωνάρντο στον Τζεμπούρ. Περιμένει ο Σκόκο. Καταπληκτική μεταβίβαση για τον Καφέ, αλλά δεν πρόλαβε ο αρχηγός της ΑΕΚ να φτάσει πρώτο στην μπάλα. Μάζεψε ο Πέρνης. Μανολάς. Λιμπερόπουλος. Λεωνάρντο. Μακρινό σουτ. Έφυγε η μπάλα από τα χέρια του Πέρνης που με δεύτερη προσπάθεια μάζεψε. Στο 49. Λαγός.